σημερινή εκδήλωση της ΑΤΑΚ με θέμα συζήτησης σύγχρονος εργασιακός μεσαίωνας, πώς οργανωνόμαστε και τι τον ανατρέπουμε. Ορμόμενοι από τον τίτλο της κουβέντας, θα ήθελα να κάνω μια μικρή κουβέντα για το τι είναι η ΑΤΑΚ και ξεκινώντας θα ήθελα να πω για το τι σημαίνει σύγχρονος εργασιακός μεσαίωνας. Είναι ουσιαστικά η εποχή που ζούμε. Είναι η κατά μέτωπο επίθεση του κεφαλαίου στους εργαζομένους, η οποία επίθεση δεν είναι παρά μια ίστατη προσπάθεια του καπιταλιστικού συστήματος να ξεπεράσει την ίδια του τη ύψη. Το αποτέλεσμα αυτής της τακτικής είναι φυσικά μια σειρά αντεργατικών αντιλαϊκών μέτρων που έχουν διαμορφώσει με τη σειρά τους έναν πραγματικά, όπως αναφέρει ο τίτλος της συζήτησης, εργασιακό μεσαίωνα. Αρκεί μονάχα να αναλογιστεί κανείς όλες αυτές τις ελαστικές μορφές εργασίας, όπως είναι τα πεντάμινα προγράμματα ΕΣΠΑ, τα βάουτσερ, η επισφαλής και ανασφάλιστη εργασία, η λεγόμενη μαθητεία, όπως καλείται πλέον η εργασία, και άλλες τόσες μορφές εργασίας που θα προκύψουν και θα βαφτιστούν εργασία. Και εκτιμένα εργασιακά δικαιώματα, όπως είναι η μόνιμη και σταθερή δουλειά και η πλήρης ιατροφαρμακευτική περίθαλψη και ασφάλιση, που κάποτε ήταν φυσικά αναφέρετα, καλούν στην επανάκτησή τους, ενώ ο φόβος της ανεργίας και της μετανάστευσης καραδοκεί. Προχωρώντας στο δεύτερο σκέλος του τίτλου, στο πώς οργανωνόμαστε και πώς ανατρέπουμε αυτόν τον εργασιακό μεσαίωνα, θα ήθελα να πω ότι αυτό γίνεται μόνο μέσα από τη συλλογική δράση και πάλι. Η εργατική συσπήρωση και ως επακόλουθό της η αντίσταση στην εργοδοτική ευθερεσία είναι το ζητούμενο στο σήμερα. Έτσι γεννήθηκε η ΑΤΑΚ, την ανεργία και την επισφάλεια, ως μια κοινωνικοπολιτική αγωνιστική πρωτοβουλία που φιλοδοξεί να ενώσει όλες εκείνες τις φωνές που αντιστέκονται στην επίθεση εργοδοτών και κυβερνήσεων. Προσπάθειά της, σαν αγωνιστικό ρεύμα, είναι να συσπηρώσει το δυναμικό της εργατικής περιπλάνησης, της ανεργίας και της ελαστικής απασχόλησης, δίνοντας παράλληλα μια αγωνιστική διέξοδο στα μεγάλα εκείνα κομμάτια των εργαζομένων που βιώνουν την εργοδοτική εκμετάλλευση. Με σαφή διαχωρισμό και ξεκάθαρη εναντίωση στον υποταγμένο και αστικοποιημένο συνδικαλισμό, η ΑΤΑΚ επιχειρεί να συμβάλλει έτσι ώστε οι διάσπαρτες φωνές αντίστασης να μετασχηματιστούν στην από τα κάτω δημιουργία σωματείων και σχημάτων, στους χώρους δουλειάς, όπου εκείνα φυσικά δεν υπάρχουν, και εκεί ακριβώς βρίσκεται και ο χώρος παρέμβασής της. Απευθύνεται και στην νεολαία που βάλετε όχι μόνο από την εργασιακή περιπλάνηση, τον φόβο της ανεργίας και τη σκέψη της μετανάστευσης, αλλά είναι παράλληλα εκείνο το κομμάτι που βιώνει τη ματέωση των προσδοκιών της για ένα καλύτερο μέλλον. Είναι χαρακτηριστικό εξάλλου της γενιάς των 25 χρονών και πάνω, και μιλάω αυτή τη στιγμή εκ πείρας, καθώς είμαι και εγώ μεταπτυχιακή φοιτήτρια και παράλληλα εργαζόμενη στον χώρο του επιστημισμού, αφού έχουμε ολοκληρώσει τις σπουδές μας τόσο σε προπτυχιακό και σε μεταπτυχιακό επίπεδο, όλο αυτό το εργατικό δυναμικό να έχει πεταχτεί εκτός παραγωγής, είτε να είναι επισφαλώς εργαζόμενο, ώστε να μπορέσει να βιοποριστεί. Η ΑΤΑΚ, λοιπόν, με δράση στην Πάτρα, όπως η σταθερή συμμετοχή στον αποκλεισμό καταστημάτων, στις κυριακάτικες αργίες, μαζί με το Σωματείο Υπαλλήλων Πάτρας και η παρέμβασή της στους χώρους δουλειάς, καλεί όλους εκείνους που βιώνουν την εκμετάλλευση της εργοδοσίας, την ανεργία, τη μαύρη ή και απλήρωτη εργασία, να συσπηρωθούν σε μια συλλογική φωνή αντίστασης μέσα από τη στήριξη και την επάνδρωση της ΑΤΑΚ. Ο λόγος λοιπόν στη συνέχεια θα δοθεί στον Πάνο Κουτσούκο, που είναι μέλος της ΑΤΑΚ Αθήνας, και έπειτα στον Κώστα Καλαβαλίκη, μέλος της αγωνιστικής πρωτοβουλίας στον χώρο του επιστημισμού Λάτζα. Καλησπέρα για μένα. Καταρχήν ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση. Γενικά, όταν πριν περίπου 3 χρόνια που έχει ξεκινήσει το εγχείρημα της ΑΤΑΚ, η αλήθεια είναι ότι, θα μιλήσω του προσωπικού πάντα, ότι δεν είχα ξεκάθαρο ακριβώς μέσα στο μυαλό μου πού ακριβώς θέλουμε να πάει αυτό που είχαμε ξεκινήσει. Όταν λοιπόν ξεκίνησε η ΑΤΑΚ μέσα σε αυτό τη μαυρίλα των μνημονίων και της επίθεσης στο εργατικό δυναμικό, είχε επικρατήσει, όπως και σήμερα, άλλωστε μια εικόνα αυτό που λέμε μισοδουλειάς, μισοεργασίας. Έτσι όπως έχει διαμορφωθεί η κατάσταση στη νέα γενιά, μιλάω για την ανεργία, κατά κύριο λόγο, μιλάω για την επισφάλεια και σαφώς και για τη μετανάστευση, η οποία παρεμπιπτόντως στην ουσία, όταν μιλάμε για μείωση της ανεργίας, μάλλον όταν οι επίσημοι δείκτες μιλάνε για μείωση της ανεργίας, είναι μείωση της πνευματικής ανεργίας, γιατί δεν είναι τίποτα περισσότερο από τη διαρροή εγκεφάλων, σε εισαγωγικά, μορφωμένου δηλαδή δυναμικού προς το εξωτερικό. Όταν λοιπόν ξεκινήσαμε τη συγκεκριμένη προσπάθεια,
και μπήκε το νερό στα αυλά και είχαμε ξεκάθαρα στο μυαλό μας πού θέλουμε να χτυπήσουμε και πού θέλουμε αυτό το πράγμα να πάει. Πολύ εισαγωγικά θα πω κάποια στοιχεία. Δεν μου αρέσει να μιλάω με αριθμούς, θα βάλω όμως 2-3 στατιστικά, τα οποία τα έχουμε πάρει από την Εργάνη. Για όσοι το ξέρουν, η Εργάνη είναι ένας φορέας ο οποίος ασχολείται με εργασιακά ζητήματα κτλ. Σε ό,τι αφορά την ανεργία και γενικότερα την όλη κατάσταση με τα ΕΣΠΑ κτλ. Το 50,19% σύμφωνα με την Εργάνη, το 50,19% του εργατικού δυναμικού απασχολείται σε συνθήκες πλήρης απασχόλησης, το 35,23% σε συνθήκες μερικής απασχόλησης και το 14,58% σε συνθήκες εκπεριτροπής απασχόλησης. Βέβαια, να αναφέρουμε πως κυρίως αφορά τον τουρισμό και την εστίαση. Η εικόνα βέβαια ανατρέπεται, αφού οι 2 περίπου στους 5 εργάζονται ανασφάλιστοι. Όλα αυτά λοιπόν και με βάση όλο αυτό το σκηνικό με τα μνημόνια που έχει στηθεί από το 2009-10 μάλλον και πέρα, είχε ως βασικό του χτύπημα την υποχώρηση του εργατικού κινήματος, την ελάχιστη εμπλοκή της νεολαίας στο χτίσιμο ενός αγώνα από τα κάτω, έτσι όπως εμείς το σκεφτόμαστε, και με τις διεκδικήσεις που πρέπει να έχει. Αυτό οφείλεται, κατά την άποψή μου, κυρίως στο ότι η ίδια η νεολαία δεν έχει συλλογικές παραστάσεις σύγκρουσης είτε με την εργοδοτική αυθαιρεσία είτε με τον παλιό υποταγμένο συνδικαλισμό του νέου δημοψηφίσματος, όπως ηγεσέ, για παράδειγμα. Επίσης, ένα πολύ ζωφερό σημείο είναι ότι η νεολαία σήμερα δεν γνωρίζει την ύπαρξη εργασιακών δικαιωμάτων. Βασικά δεν γνωρίζει καν την ύπαρξη δικαιωμάτων στο χώρο εργασίας και ποια είναι αυτά. Με αποτέλεσμα να υπάρχει η τάση υποταγής σε ό,τι αφορά το πώς κινείται η νεολαία στους χώρους δουλειάς και στους χώρους απασχόλησης ή μαθητείας, όπως είπε η συντρόφισσα, όπως θέλουν να λέγεται πλέον η εργασία, και την τάση μη ρήξης με αυτό που γενικότερα θα ονομάζαμε ανασφάλεια. Πέρα όμως από αυτές τις τάσεις υποταγής, άποψή μου είναι ότι είχαμε και ένα ξεκάθαρο νεολαίστικο με ταξικά χαρακτηριστικά όχι σε ό,τι αφορά το δημοψήφισμα. Ένα όχι που ακόμα και πριν τις εκλογές του δημοψηφίσματος, μάλλον την Κυριακή του δημοψηφίσματος, λειτουργήσε ως φόβητρο και για τα αφεντικά και για την Ευρωπαϊκή Ένωση. Θα θυμόμαστε όλοι την προπαγάνδα και από την πλευρά της Ευρωπαϊκής Ένωσης των αφεντικών και πόσο μάλλον των μέσων μαζικής ενημέρωσης. Υπάρχουν πάρα πολλά παραδείγματα σε χώρους δουλειάς αφεντικών που παρότριναν τους εργαζομένους είτε να μην πάνε να ψηφίσουν, είτε να ψηφίσουν ναι, είτε ακόμα περισσότερο σε πιο ακραία μορφή απειλούσαν εργαζόμενους με απόλυση σε περίπτωση που έβγαινε το όχι. Αυτός άλλωστε θεωρώ ότι είναι και ένας από τους λόγους που το όχι δεν μετετράπει, αν θέλετε, σε κάτι πιο χειροπιαστό μέσα στους χώρους δουλειάς, είτε σαν ας πούμε έτσι, ένα συλλογικό κίνημα των ίδιων των εργαζομένων, με διεκδικήσεις, με απεργίες κτλ. Η τάση αυτή υποχώρησης θεωρώ πως ενισχύθηκε και από την κολοτούμπα, επιτρέψτε μου να πω, της κυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ-ΜΕΝ, που πέταξε στο κάλαθο των αχρήστων το 62% του όχι, μετά από τα αποτελέσματα, με τη δικαιολογία της διαπραγμάτευσης με τους εταίρους, όπως θέλει να τους ονομάζει, και με την ψήφιση σαφώς του τρίτου μνημονίου, που πολύ σκοπτικά το ονομάσανε πρόγραμμα. Ο οποίος ΣΥΡΙΖΑ, επί της ουσίας αυτό που λέει ότι αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει άλλος λόγος, δηλαδή αν ψάξουμε επακριβώς πίσω από τα λεγόμενα της κυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ, λέει ότι δεν υπάρχει άλλος λόγος παρά η ανακύκλωση της φτώχειας. Είναι ένα κοινωνικό ζήτημα το οποίο, αν μη τι άλλο, σε ό,τι αφορά την νεολαία μάλλον, ενώ η στάση αυτή της κυβέρνησης μπορεί και πρέπει, κατά την άποψή μας, να πάρει εκρηκτικές διαστάσεις. Σε αυτά τα πλαίσια χειραφέτησης της νεολαίας ως ΑΤΑΚ συμμετείχαμε σχετικά πρόσφατα και σε μια πρωτοβουλία
νεολαίων με βάση το ασφαλιστικό, αλλά με προοπτική να δούμε και από εκεί και πέρα, είτε για παρεμβάσεις σε χώρους δουλειάς, είτε σε ό,τι αφορά τη συνολικότερη μαζικοποίηση ενός κινήματος που θα επεμβαίνει σε χώρους δουλειάς. Σε αυτά τα πλαίσια, λοιπόν, κάνουμε μια προσπάθεια κοινού βηματισμού, σε ό,τι αφορά, θέλουμε να αφήσει μάλλον ένα στίγμα και μια παρακαταθήκη και σε χώρους δουλειάς, σε σχήματα που ασχολούνται με αυτό που ονομάζουμε επισφάλεια και ανεργία, και να έρθει σε επαφή ίσως με σωματεία ή οτιδήποτε άλλο. Επιδιώκουμε έτσι μια συνένεση με κινηματικούς όρους, θέλουμε να πιστεύουμε, όλου αυτού του νεολαίστικου και μη ίσως δυναμικού που ζει σε αυτό το καθεστώς μισοανεργίας, μισοδουλειάς. Δεν θέλω να κουράσω, θα περάσω έτσι λίγο στα πιο ουσιαστικά για να δώσω και χρόνο στην κουβέντα. Τι είναι αυτό που πιστεύουμε ότι πρέπει να απαντήσουμε και πρέπει να δώσουμε περισσότερο βάση. Έχουμε αντιμετωπίσει, μάλλον αυτά τα 3 χρόνια έτσι, που ασχολούμαστε με αυτό το κλάδο, θα πω έτσι, της σύγχρονης κλαβιάς και των συνθηκών εργασιακής γαλέρας που επικρατούν αυτή την εποχή στους εργασιακούς χώρους. Αυτό που έχει επικρατήσει, αυτό που έχουμε παρατηρήσει μάλλον, ότι επικρατεί μια αλλαγή, θα το λέγαμε μια αλλαγή του τρόπου πώλησης της εργατικής δύναμης. Και τι εννοώ, αναφέρομαι στην κατάργηση, στην πλήρη μάλλον κατάργηση των εργατικών δικαιωμάτων. Μην ξεχνάτε ότι υπάρχουν χώροι εργασίας οι οποίοι είτε απασχολούν ανασφάλιστους εργαζομένους, είτε απασχολούν εργαζομένους με 3μηνες, 4μηνες συμβάσεις, και δεν αναφέρω μόνο στο δημόσιο τομέα, αναφέρομαι και στον ιδιωτικό τομέα. Υπάρχουν περιπτώσεις εταιριών οι οποίες προσλαμβάνουν ανθρώπους, τους κάνουν μια σύμβαση για 2-3 μήνες και μετά από εκεί και πέρα υπάρχει άλλη θυγατρική εταιρεία που θα τους κάνουν άλλους 2-3 μήνες σύμβαση και πηγαίνει κύκλος όλο αυτό το πράγμα, ώστε να μην έχει ο εργαζόμενος κανένα δικαίωμα αποζημίωσης, ας πούμε, σε περίπτωση απόλυσης κτλ. Η πιο ακραία έκφραση αυτής της εργατικής πραγματικότητας που επικρατεί, θεωρούμε ότι είναι δυστυχώς ο πρόσφατος θάνατος, δυστύχημα μάλλον, του συναδέλφου από τα Μέγαρα. Δεν ξέρω για όσοι δεν το ξέρουν, ο συνάδελφος είχε υποχρεωθεί να δουλεύει σε ένα σκουπιδιάρικο. Να πω πως από τον νόμο στην ουσία απαγορεύεται η πεντάμηνη, αυτοί που απασχολούνται δηλαδή στους Δήμους με πεντάμηνες συμβάσεις, πλην του πρασίνου και την καθαριότητα των δρόμων να ασχολείται οπουδήποτε αλλού. Τέλος πάντων, είχε ένα ατύχημα, έπεσε από τη σκουπιδιάρα, με αποτέλεσμα το χτύπημα που έφερε στο κεφάλι του να τον αφήσει σε κόμμα για κάποιο χρονικό διάστημα και εν τέλει να καταλήξει. Θεωρούμε ότι ο θάνατος αυτός αντικατοπτρίζει στην πιο ακραία του μορφή τη ζωφερή πραγματικότητα την οποία ζούμε. Βέβαια, ο θάνατος αυτός προφανώς και έχει ενόχους. Είναι η κυβέρνηση που με τις πολιτικές της επιλογές έχει νομιμοποιήσει αυτού του είδους τις εργασιακές σχέσεις, που επί της ουσίας νομιμοποιεί τη μαύρη και ανασφάλιστη εργασία. Είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση του κεφαλαίου, όπως λέμε εμείς, που προωθεί τέτοιου είδους εργασιακές σχέσεις όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά και πανευρωπαϊκά, με το πρόσημα των μνημονίων και του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου και όλων αυτών των μηχανισμών. Και ο ίδιος ο Δήμος, που κάνει τα στραβά μάτια και κάνει ό,τι μπορεί, πιστέψτε με, κάνει ό,τι μπορεί για να θαυτεί το πράγμα κάτω το χαλάκι και για να μην βγει παρά έξω το τι ακριβώς έχει γίνει. Θα ήθελα λίγο να αναφερθώ και στην αγωνιστική εμπειρία που είχε η ΑΤΑΚ έως τώρα, έτσι, σε αυτά τα 3 χρόνια. Η ΑΤΑΚ ξεκίνησε ως μια συλλογικότητα η οποία είχε από την αρχή το στόχο να παρεμβαίνει οπουδήποτε μάθαινε ότι χτυπιέται τα δικαιώματα των εργαζομένων, είτε τα βασικά, είτε οτιδήποτε άλλο. Ο αγώνας στην εργατική αυθαιρεσία ξεκίνησε
Θυμάμαι πριν περίπου 2 χρόνια με την περίπτωση της Μιγκάτο, όπου μία συνάδελφος έμεινε έγκυος, ζήτησε την άδεια εγκυμοσύνης όπως ακριβώς τη δικαιούται από τον νόμο και η απάντηση της εργοδοσίας ήταν να την απολύσει. Ευτυχώς μετά από αγώνες που έγιναν, καταφέραμε την επαναπρόσληψη της συναδέλφου και έτσι με πολύ καλά χαρακτηριστικά και με πολύ μεγάλη μαζικότητα. Στη συνέχεια είχαμε το περιστατικό στην Ασπίδα του Δαβίδη, η οποία είναι μια ΜΚΟ στην ουσία, μια μη κερδοσκοπική οργάνωση, η οποία είτε είχε ανασφάλιστο κόσμο στις τάξεις του, δεν πλήρωνε μισθούς, τραμπούκιζε τους εργαζομένους, όπου και εκεί με τις παρεμβάσεις μας δώσαμε έτσι ένα στίγμα μη υποταγής στα αφεντικά και στο τι αυτά θέλουν να περάσουν προς τους εργαζομένους. Επίσης, η Κυριακάτικη Αργία, όπως θα ξέρετε και εδώ και στην Πάτρα, είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι στο οποίο παρεμβαίνουμε και θέλουμε να συνεχίσουμε να παρεμβαίνουμε. Συμμετέχουμε σε κινητοποιήσεις, συμμετέχουμε σε συντονισμούς που γίνονται που αφορούν το συγκεκριμένο θέμα σχετικά με το χώρο του εμπορίου. Παρεμπιπτόντως, να πω ότι, μια παρένθεση, ότι το θέμα της Κυριακάτικης Αργίας δεν είναι κάτι μόνο που υπάρχει στην Ελλάδα. Πρόσφατα και στη Γαλλία, με τον νόμο Μακρόν, για όσους γνωρίζουν, Μακρόν έχει δοθεί το όνομα μάλλον προς τιμή του ενός Γάλλου Υπουργού Οικονομικών, ο οποίος νόμος Μακρόν τι λέει, πέραν του ότι ανοίγει το επάγγελμα του συμβολιογράφου, όπως αντίστοιχα είχε γίνει κάτι παρόμοιο και με τους φαρμακοποιούς, ορίζει ότι οι Κυριακές από 8 που ήταν ανοιχτά το χρόνο θα γίνουν 16, με την προϋπόθεση αυτό το πράγμα πιλωτικά υποτίθεται, αυτό το πράγμα να αυξάνεται, οι Κυριακές δηλαδή να αυξάνονται χρόνο με το χρόνο. Υπήρξαν και αντίστοιχα περιστατικά κινητοποιήσεων και στη Γαλλία, με αποτέλεσμα να παγώσει τουλάχιστον προς το παρόν, θέλουμε να πιστεύουμε μόνιμα, η συγκεκριμένη νομοθετική ρύθμιση. Βάουτσερ είναι επίσης ένας χώρος ο οποίος θελήσαμε να παρέμβουμε εξ αρχής ως ΑΤΑΚ. Τα βάουτσερ χωρίζονται πλέον σε 2 τομείς. Είναι τα βάουτσερ του ιδιωτικού τομέα, που στην ουσία είναι ΕΣΠΑ, δεν είναι βάουτσερ, που αφορούν τα 5 μήνα, την απασχόληση σε δήμους πλέον και την απασχόληση σε νοσοκομεία. Προτιμάνε προφανώς να μην προσλαμβάνουν μόνο προσωπικό και να βάζουν στα νοσοκομεία, που είναι ένα κύριο γανάζι της κοινωνικής, ένα πολύ σημαντικό κοινωνικό αγαθό, όπως η υγεία. Προτιμούν να μην προσλαμβάνουν μόνιμους ανθρώπους με μόνιμες συμβάσεις παρά 5 μήνους, 6 μήνους, 8 μήνους κτλ. Η αλήθεια είναι πως στην αρχή θυμάμαι κάποιες παρεμβάσεις στον ΑΕΔ, οι οποίες δεν ήταν τόσο επιτυχημένες. Βέβαια στην πορεία, ενώ ήρθε τον περασμένο Ιούνιο που ήρθε το θέμα της απληρωσιάς, και όταν το θέμα της απληρωσιάς παρατηρηθήκαν μάλλον κάποια φαινόμενα ανθρώπων οι οποίοι δούλευαν σε βάουτσερ, είχε παρέλθει ο απαιτούμενος χρόνος εργασίας τους και δεν είχαν πληρωθεί. Σκεφτείτε πώς είναι να δουλεύεις για ψίχουλα και στο τέλος να μην πληρώνεσαι ούτε αυτά. Ήταν κάτι που έδωσε άλλη όθηση και άλλη δυναμική στο εγχείρημά μας. Καταπιαστήκαμε σε αυτό και φτάσαμε λίγο μετά το καλοκαίρι στον αγώνα των 5 μήνων. Θα μου επιτρέψετε να σταθώ λίγο περισσότερο σε ό,τι αφορά αυτό. Ξεκινήσαμε όταν μάλλον θελήσαμε να πιάσουμε το θέμα των 5 μήνων. Ήμασταν λίγο, δεν θα το πω διστακτικοί, απλά το σκεφτόμασταν 2 και 3 φορές για το πώς πρέπει να παρέμβουμε, τι δυναμικό θα βρίσκαμε. Εντάξει, είναι προφανές ότι όλοι οι άνθρωποι που δουλεύαν στα 5 μήνα, καταρχήν να πούμε πέραν από το ότι δεν ήταν όλοι πολιτικά, σε εισαγωγικά πάντα, στρατευμένοι σε αυτό που εμείς έτσι είχαμε στο μυαλό μας. Είναι και κομμάτια τα οποία έρχονται από ανεργία. Οι περισσότεροι από αυτούς είναι μακροχρόνια άνεργοι, τουλάχιστον 2 και 3 χρόνια. Θα δουλεύανε για 5 μήνες και μετά θα ξαναπερνάγανε στην ανεργία χωρίς να έχουν και δικαίωμα ταμείου, γιατί δεν είχαν τα απαιτούμενα
τον απαιτούμενο χρόνο ανεργίας για να ξαναμπούν στο ταμείο. Έτσι λοιπόν, ξεκινήσαμε με κάποιες παρεμβάσεις σε δήμους, με κάποια μοιράσματα κειμένων. Προσπαθήσαμε να έρθουμε σε επαφή με αυτούς τους ανθρώπους. Με τον καιρό αυτό το πράγμα, όσο πήγαινε μεγάλωνε, είχαμε έρθει εννοείται και σε επαφή και με τους ΠΟΕΟΤΑ και με τα πρωτοβάθμια σωματεία που προσπαθούν να ασχοληθούν με αυτό το πράγμα και να το σηκώσουν. Στήσαμε μια συγκροτήσαμε μια επιτροπή παρεμβάσεων και δράσεις σε δήμους που κατά κύριο λόγο είχαμε αναφορά και θέλαμε να ανοιχθεί μια τέτοια κουβέντα και ένας τέτοιος συντονισμός. Όσο ο καιρός πέρνα και δημιουργήθηκε το συντονιστικό των 5 μήνων, γίνανε συνελεύσεις, μεγάλες συνελεύσεις με 200-300 άτομα, κινητοποιήσεις, είτε συμμετοχές σε απεργίες, με τη συμμετοχή των 5 μήνων στα μπλοκ των πρωτοβάθμιων σωματείων, με αποκορύφωμα την κινητοποίηση και κατάληψη εν τέλει του Υπουργείου Εργασίας. Πολύ σημαντικό επίσης στο συγκεκριμένο αγώνα, και θέλω έτσι να το πω, ήταν και η παρέμβαση που έκανε η ίδια η ΠΟΕΟΤΑ, είτε μέσα από την ΑΔΔ, είτε μέσα από το συντονισμό των σωματείων. Στήριξε πάρα πολύ τον αγώνα των ανθρώπων αυτών, ακόμα το στηρίζει. Είναι εκεί όποτε τους καλούμε είτε στο συντονιστικό είτε σε συνελεύσεις που εκείνο καλεί. Εμείς θέλουμε ως ΑΤΑΚ και προφανώς τη συνέχιση των δράσεων σε ό,τι αφορά τα 5 μήνα, μιας και έρχεται και νέος κύκλος 5 μήνων και όχι μόνο 5 μήνων στο δημόσιο τομέα, έρχονται και βάουτσερ που αφορούν και τον ιδιωτικό τομέα πλέον. Είναι χαρακτηριστική η δήλωση της Αντωνοπούλου, νομίζω πριν περίπου 3 μήνες, η οποία λέει ότι στην ουσία θα επιβραβεύσει τους εμπόρους οι οποίοι αντέξανε στην κρίση και δεν κλείσαν τα μαγαζιά τους. Στην ουσία όπως επιβραβεύει, μέσω ΕΣΠΑ θα τους χρηματοδοτήσει τις εισφορές, τις ασφαλιστικές εισφορές των υπαλλήλων, νομιμοποιεί στην ουσία τη μαύρη εργασία με τις ευλογίες της ίδιας της κυβέρνησης. Θεωρούμε λοιπόν ότι η συνέχιση του συντονιστικού των 5 μήνων είναι κάτι πάρα πολύ κομβικό και κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Θέλουμε να συνεχίσουμε να παρεμβαίνουμε. Θεωρούμε ότι είναι πάρα πολύ ψηλά στην ατζέντα μας και για το επόμενο χρονικό διάστημα. Θέλουμε επίσης το συγκεκριμένο συντονιστικό, έτσι όπως το σκεφτόμαστε εμείς, να προσπαθήσει να συσπυρώσει και ένα δυναμικό και εργαζομένων προφανώς, αλλά κυρίως και ανέργων, που να βάζουν έτσι χαρακτηριστικά πάλι και να έχουν και χαρακτηριστικά μιας συνολικότερης σύνδεσης με το εργατικό κίνημα εν γέννη. Και αυτό που θέλουμε στην ουσία να χτίσουμε ως ΑΤΑΚ και η μεθοδολογία μάλλον που έχουμε σκεφτεί, είναι η δημιουργία συσπυρώσεων σε ό,τι αφορά τους εργατικούς χώρους, που θεωρούμε ότι χτυπιούνται πιο πολύ από τα χρόνια του μνημονίου και πέρα. Σε αυτό λοιπόν που εμείς ονομάζουμε επισφάλεια, χωρίς να θέλουμε να κατηγοριοποιήσουμε ή να ξεχωρίσουμε κάποιους κλάδους, είναι προφανώς το εμπόριο, λόγω και των κινητοποιήσεων στην διακάτοικη αργία, αλλά ακόμα δε περισσότερο επειδή οι άνθρωποι που απασχολούνται εν γέννη στο συγκεκριμένο κλάδο, πρώτον είναι ένας πάρα πολύ μεγάλος κλάδος, προφανώς, και είναι ένας κλάδος ο οποίος είναι από τους πρώτους που χτυπιούνται από αυτό που εμείς ονομάζουμε εργασιακή γαλέρα. Είναι οι τηλεπικοινωνίες, είναι αυτό που σας έλεγα πριν με τα call center, ότι υπάρχουν δίμηνες και τρίμηνες συμβάσεις με μισθούς πείνας και κανείς δεν εγγυάται σε αυτούς τους ανθρώπους ούτε ότι την επόμενη μέρα θα συνεχίσουν να είναι στη δουλειά, πόσο δε μάλλον ότι θα παίρνουν μισθούς αξιοπρεπείς και όχι μισθούς πείνας. Είναι ο επισιτισμός, να θα πει και ο Κώστας μετά για τη Λάτζα και το πόσο σημαντική δουλειά γίνεται εκεί, οι παρεμβάσεις που θέλουμε να έχουμε. Και κυρίως είναι και τα προγράμματα ΕΣΠΑ και ο ΑΕΔ και η σύνδεσή τους με την ανεργία. Επίσης, και θα ολοκληρώσω σιγά σιγά, δεν θα κουράσω άλλο. Επίσης, θεωρούμε ότι πάρα πολύ σημαντική είναι και η σύνδεση που θέλουμε να έχουμε ως ΑΤΑΚ με τις εργατικές λέσχες σε ένα κοινό βηματισμό
συσπήρωσης στη γειτονιά, ώστε να δώσουμε στον κόσμο να καταλάβει όχι μόνο σε κεντρικό επίπεδο, αλλά και σε επίπεδο γειτονιάς, τι εννοούμε εμείς όταν λέμε για σύγκρουση και πάλι με τις επιταγές της Ευρωπαϊκής Ένωσης, με αυτό που ονομάζουμε επισφάλεια, μισοανεργία, μισοεργασία. Σε αυτή λοιπόν την προσπάθεια έχουμε ξεκινήσει μία κοινή συζήτηση, θα το έλεγα, πέραν τους πεντάμινους και με σωματεία που είτε ασχολούνται με σωματεία και σχήματα που είτε ασχολούνται με την επισφάλεια είτε ασχολούνται με την ανεργία. Οι κινήσεις πόλης επίσης παίζουν πάρα πολύ σημαντικό ρόλο σε αυτό που θέλουμε εμείς να κάνουμε. Να πω ότι οι παρεμβάσεις που ανέφερα προηγουμένως που κάναμε στην αρχή σε ό,τι αφορά τα πεντάμινα έγιναν μέσω των κινήσεων πόλης, δηλαδή πηγαίναμε όπου μπορούσαμε σαφώς, όπου είχαμε δυναμικό και μοιράζαμε κείμενα, μιλάγαμε με τους ανθρώπους αυτούς. Κλείνοντας, να πω πως όπως το έχουμε εμείς στο μυαλό μας, και το λέω έτσι και χαριτολογώντας, αυτό που θέλουμε να περάσουμε προς τα έξω, είναι ότι η ΑΤΑΚ δεν είναι φωτεινή παντογνώστης, ούτε είναι μια εξαιρετική πρωτοπορία, ας πούμε, που θα ηγηθεί του κινήματος και από πίσω θα στοιχηθούν οι μάζες. Θεωρούμε ότι η ΑΤΑΚ είμαστε όλοι εμείς. Θεωρούμε ότι η ΑΤΑΚ είναι οι πεντάμινοι που χτυπιούνται, είναι ο συνάδελφος που έχασε τη ζωή του, είναι οι άνθρωποι που νιώθουν στο πετσί τους αυτό που ονομάζουμε επισφάλεια και ανεργία, και στα πλαίσια αυτού του ανοίγματος στο νεολαίστικο και μη εργατικό κίνημα, σκεφτόμαστε να διοργανώσουμε έτσι προς τα τέλη Μάρτια, αρχές Απρίλη, ένα διήμερο, μια διημερίδα, ίσως να πάρει και τα χαρακτηριστικά φεστιβάλ, θα δούμε, που να καλεί συλλογικότητες και σχήματα από γενικότερα έτσι, από όλα αυτά τα σχήματα και τους χώρους παρέμβασης σε εργατικούς χώρους, όπου θέλουμε η κάθε εργατική πρωτοβουλία, το κάθε σχήμα να έχει το δικό της περίπτερο, το δικό της τραπεζάκι, να παρεμβαίνει, να υπάρχουν ομιλίες, να υπάρχουν τοποθετήσεις κτλ. Θέλουμε να πάμε προς τα εκεί. Κλείνοντας, να πω ότι η εικόνα που έχουμε, μάλλον η εικόνα που έχει σχηματιστεί σίγουρα δεν είναι αυτή που ονειρευόμαστε ούτε για τις δικές μας ζωές, ούτε έτσι αυτό που έχουμε πει στο μυαλό μας ως ΑΤΑΚ. Εμείς αυτό που θέλουμε, αυτό που θέλω να πω είναι ότι η ΑΤΑΚ, μάλλον πρέπει να, η ΑΤΑΚ θέλουμε να είναι κάτι προσωρινό. Όταν λέω ότι θέλουμε να είναι κάτι προσωρινό, δεν θέλουμε προφανώς ούτε να την βάλουμε στην άκρη, ούτε να την καταργήσουμε, αλλά θέλουμε να φτιαχτούν τέτοιες δομές, να υπάρξουν τέτοιες παρεμβάσεις και να έρθει ένας τέτοιος κόσμος που θα υπερκαλύψει και θα προσπεράσει την ΑΤΑΚ και θα οδηγήσει στο να δημιουργηθεί κάτι μεγαλύτερο. Κλείνοντας, να πω ότι όλα αυτά, όλη αυτή η εικόνα που έχει δημιουργηθεί και όλη αυτή η κατάσταση που ζούμε τα τελευταία χρόνια, σαφώς και έχει ονοματεπώνυμο. Είναι το κεφάλαιο που αντιδρά σε κάθε τι που πάει έτσι λίγο να σηκώσει κεφάλι. Είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση, η οποία με τις πολιτικές της θα στην ουσία την αξιοπρέπεια των εργαζομένων και του εργατικού δυναμικού για μια αξιοπρεπή ζωή. Και στην ουσία είναι αυτό το σύστημα. Ο καπιταλισμός που δεν διστάζει πουθενά, δεν διστάζει ακόμα να φάει και τις ίδιες του τις σάρκες για να επιβιώσει. Είναι ένα σύστημα που δεν ομορφαίνει, που δεν καλυτερεύει, παρά μόνο θεωρούμε ότι ανατρέπεται. Ευχαριστώ.